Πάμε στην κυρία Λινού τώρα, την καθηγήτρια της Ιατρικής Σχολής Δημόσιας Υγείας. Κυρία Λινού, καλημέρα ξανά. Καλημέρα σας. Δώστε μας μια εικόνα, σας παρακαλούμε πολύ, για το πού βρισκόμαστε. Νομίζω ότι ακόμα είμαστε στην αρχή της επιδημίας. Θα εξελιχθεί. Τα μέτρα μας θα μπορέσουν, νομίζω, να μην οδηγήσουν σε, να μην οδηγηθούμε σε υψηλή έξαρση και να μην σταθερεί κάπως η καθημερινή αναγνώριση καινούργιων κρουσμάτων, έτσι ώστε να μπορέσει το σύστημα υγείας να καλύψει όλους. Παράλληλα όμως με αυτό, εκείνο που είναι πολύ σημαντικό είναι να αντιμετωπίσουμε έγκαιρα τα θέματα δημόσιας υγείας. Και δεν εννοώ τα κλασικά του να μην κολλήσουμε τον ιό και να περιορίσουμε την έξαρση της επιδημίας, αλλά να αντιμετωπίσουμε παράλληλα και τα θέματα ψυχικής υγείας, γιατί όπως βλέπετε ανακύπτουν τόσο πολλά θέματα κοινωνικά. Είναι το είδος της νόσου που οδηγεί σε κοινωνικές αλλαγές και παράλληλα οικονομικές αλλαγές, που όλοι οι άνθρωποι είναι ανήσυχοι και αυτό μπορεί να δημιουργήσει μεγαλύτερα προβλήματα υγείας, τα οποία θα μας πλήττουν μακροχρόνια. Γι' αυτό νομίζω ότι όλοι οι φορείς υγείας και οι φορείς δημόσιας υγείας και το κράτος θα πρέπει γρήγορα, και οι δημοσιογράφοι ίσως, να θέσουμε τα θέματα της ψυχικής υγείας και να δούμε πώς θα στηρίξουμε όλους αυτούς τους ανθρώπους που δεν νοσούν αλλά αγωνιούν, και αυτούς που νοσούν βέβαια και θα κριθούν θετικά. Και αυτό νομίζω ότι είναι ίσως το κέριο πρόβλημα τώρα και το στίχημα να μπορέσουμε να κρατήσουμε το ηθικό της κοινωνίας, έτσι ώστε να μην αναπτυχθούν καινούργια ρατσιστικά φαινόμενα όχι μόνο στους ευάλωτους αλλά και προς τους ασθενείς, και επίσης να μπορέσουμε να δούμε και τα θετικά αυτής της κρίσης, γιατί παντού υπάρχουν και μερικά θετικά πράγματα. Πάντως, να πούμε κάτι, κυρία Λινού. Να μας πει λίγο το θετικό. Ναι, συγγνώμη, βεβαίως. Εγώ φταίω. Λίγο να μας αναλύσετε αυτό το τελευταίο. Το θετικό, ναι. Το θετικό. Αν καθίσουμε να σκεφτούμε, αυτή τη στιγμή, χωρίς να το σχεδιάσουμε, γίνεται ένα πείραμα αν η κοινωνία μπορεί να μειώσει τα ταξίδια. Όλοι επικοινωνούν, όλα τα meetings γίνονται μέσω conference. Αυτό έχει ένα πολύ θετικό αποτύπωμα στο περιβάλλον, που πρέπει να το συνυπολογίσουμε και μπορεί να είναι ένα μάθημα αργότερα. Ναι. Όλοι να αποκτήσουμε, λέτε, μια διαφορετική κουλτούρα. Μια διαφορετική κουλτούρα. Ακριβώς, διαφορετική και κουλτούρα και πολλά και ακόμα θετικά εκτός στο από διαδίκτυο. Αυτό, πάρα πολλά, ναι. Πάρα πολλά. Ναι. Και υπάρχουν και αρκετά και ακόμα θετικά, να μου επιτρέπετε. Ναι. Βεβαίως. Όπως για παράδειγμα το να ανακαλύψουμε ξανά την οικογένεια, να ανακαλύψουμε ξανά τη συντροφικότητα. Ακριβώς. Να ανακαλύψουμε πράγματα που έχουμε ξεχάσει. Εντάξει. Να ανακαλύψουμε να ξανά τη γειτονιά μας. Με το αρνητικό θα τώρα. Πεις, θα το αρνητικό. Πεις, το αρνητικό, θα πεις, το αρνητικό θα είναι θα και αυτό είναι ο προβληματισμός. Γιατί το λέω αυτό, γιατί χθες και κατά τη διάρκεια της εκπομπής στο ραδιόφωνο μας έρχονταν πολλά μηνύματα και έχουν αλλάξει, ξέρετε, η σχέση είναι αμφίδρομη με τους ακροατές του ραδιοφώνου, αντιδρούν άμεσα, όπως και εδώ, σε κάθε τηλεοπτική εκπομπή. Ακριβώς. Που έχει επικρατήσει η λέξη «φοβάμαι». Λέω απλώς ότι η κυρία Λινού λέει κάτι πάρα πολύ σοβαρό, ότι εδώ αρχίζουν να ανεβαίνουν τα θέματα ψυχικής υγείας πλέον της κοινωνίας και είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπούμε σε μια τέτοια διαδικασία. Γιατί είναι πολύ σπάνιο αυτό να βλέπεις από ανθρώπους ή συνανθρώπους σου, φίλους σου, είτε είναι ακροατές είτε τηλεθεατές, τη λέξη φοβάμαι. Κυρία Λινού, και αυτό μετά μπορεί να μεταβληθεί σε επιθετικότητα. Ακριβώς. Έτσι. Ακριβώς. Ημοναχικότητα. Να μας απαντήσει και στο ερώτημα που μας απασχολεί από το πρωί και μας στέλνει πολλοί κόσμος μηνύματα. Το γεγονός ότι δεν κάνουμε ελέγχους οριζόντιους συνεπάγεται ότι αυτή την ώρα μπορεί να έχουμε ανυπολόγιστο αριθμό κρουσμάτων ασυμπτωματικών ή ήπια συμπτωματολογίας και άρα να μην ξέρουμε πού βρισκόμαστε ακριβώς. Εγώ νομίζω ότι αυτό είναι πλέον η βέβαια. Έχουμε πολύ περισσότερα κρούσματα.
Αυτό φαίνεται και από τη μεγάλη μελέτη της Νότιας Κορέας, όπου είχαν πολλά κρούσματα όταν κάνανε σε επίπεδο δημοσκόπησης, μετρούσαν, και που νομίζω το κάνει και η Γερμανία τώρα, μετρούσαν τη θετικότητα. Αλλά αυτό, αν συμβαίνει, μπορεί να είναι και πολύ θετικό. Γιατί? Διότι έχουμε πολλά κρούσματα, αυξάνουν αυτό που λέει η Αγγλία, η Μεγάλη Βρετανία, τους αυτούς τους ανθρώπους που μπορεί να αναπτύσσουν ανοσία, και επομένως δεν θα έχουμε πολλά κλινικά κρούσματα, ένα ανθρώπους λεπτό, που θα όμως, χρειαστούν Αλληνού, υποστήριξη. Εάν έχουμε πολλά περισσότερα κρούσματα από αυτά που ανακοινώνονται, ναι, γιατί τόσα ελέγχονται, μήπως τώρα... Ναι, δεν έχουν τη δυνατότητα. Ωραία. Για παραπάνω. Σε αυτή τη φάση... Πέρα από το μένουμε σπίτι. Να γίνουν τα δειγματοληπτικά, θα πεις τώρα. Ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο είναι αν έχουν πια χρηστικότητα οι μάσκες και τα γάντια για όσους κυκλοφορούν έξω και ενδεχομένως είναι ασυμπτωματικοί, δεν το ξέρουν και πηγαίνουν στο σούπερ μάρκετ να ψωνίσουν και την οικογένεια. Μήπως τώρα πια είναι επίγουσα η ανάγκη να υπάρχει στην αγορά μεγάλο απόθεμα από μάσκες και γάντια ώστε να απομυθευτεί ο πληθυσμός. Γιατί αν είμαι ασυμπτωματικός... Δεν νομίζω ότι... Αν είμαι ασυμπτωματικός ότι... και πάω στο σούπερ μάρκετ χωρίς γάντια και μάσκα και αντισηπτικό να βάλω, είναι πολύ πιθανό να κολλήσω κάποιους, έτσι δεν είναι? Όχι, δεν είναι. Α, δεν είναι. Διότι τώρα εφαρμόζονται μέτρα απόσθεσης ενός μέτρου και πλέον, και δεν είναι δυνατόν να κολλήσεις κάποιον αν δεν έρθεις σε πολύ κοντινή επαφή, αν δεν βήξεις και αν δεν φύγει ο ιός ή το σταγονίδιο από το στόμα σου ή τη μύτη σου να πάει να κουμπίσει κάπου αλλού. Ναι. Εφόσον αυτός, ας πούμε στην ακραία περίπτωση, που θα βήξω πάνω από μια συσκευασία αλευρίου. Ναι. Ναι. Ο επόμενος που θα κάτι... πάρει... Να το απαντήσει, Δημήτρη, ένα λεπτό. Συγγνώμη. Ναι, βεβαίως. Αν λοιπόν στο σούπερ μάρκετ, είμαι φορέας, δεν έχω συμπτώματα και βήξω, μου έρθει να βήξω, πάνω από το αλεύρι. Ναι. Και δεν προστατεύσω τον εαυτό μου εκείνη την ώρα. Δεν προστατεύσω, δηλαδή δεν βήξω στον αγκώνα μου ή δεν βήξω σε μαντιλάκι. Θα μεταφερθεί στο προϊόν, στο περιτύλιγμα, ναι, του πακέτου. Ο επόμενος όμως που θα το πάρει οφείλει να πλένει τα χέρια του συνεχώς ή να τα απολυμμένει. Παρ' όλα αυτά, αν ο άλλος που πάρει το προϊόν... Αν ο άλλος πάρει το προϊόν, ωστόσο, κυρία Λινού... Πριν το μάτι του ή τη μύτη αυτό, του. Ναι. Αυτό είναι το πρόβλημα. Γιατί αν ο άλλος πάρει το προϊόν και πάει, παραδείγματος χάρη, στο ταμείο ή συνεχίζει τα ψώνια του, λέγαμε νωρίτερα ότι κατά μέσο όρο ακουμπάμε το πρόσωπό μας ασυναίσθητα κατά τη διάρκεια φορές της ημέρας πάρα πολλές φορές. Θέλω 26... να πω ότι πάρα πολλές. Πρέπει να το έχουμε, και καλώς το λέτε, να το έχουμε στο μυαλό μας, ότι δεν έχουμε κάποιον δίπλα μας, αλλά παίρνουμε ένα προϊόν από το σούπερ μάρκετ, δεν σημαίνει ότι αυτό που αγγίζουμε είναι ασφαλές. Πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας, λοιπόν, έως ότου. Ακριβώς. Πλύνουμε τα χέρια μας ή βάλουμε αντισηπτικό, να μην ακουμπάμε το πρόσωπό μας. Επίσης, μια άλλη απλή τεχνική είναι, αν πάρουμε μαγειρεμένο φαγητό από κάπου, να το ξαναζεστάνουμε σε λίγο ψηλή θερμοκρασία, 100 βαθμούς, στο φούρνο. Ναι. Να πούμε και ότι τα γάντια δεν τα φοράμε από το πρωί μέχρι το βράδυ, ακουμπάμε το πρόσωπό μας παντού. Τα ίδια γάντια. Ναι, είναι... Κάνουν ακριβώς σαν να είναι χέρι. Ακριβώς. Και δεν μπορούμε και να τα απολυμάνουμε. Είναι και αιστεία μόλυνσης, αν τα φοράς από πολλές ώρες. Ακριβώς. Θα πετάμε. Έλα, Δημήτρη, σε διάκοψα πριν, τι θέλεις να κάνεις ένα ερώτημα? Όχι, εγώ θέλω να πω το εξής και είναι κρίσιμο, νομίζω. Εφόσον όλοι διαπιστώνουμε από αυτά που μας λένε οι ειδικοί, οι άνθρωποι που ξέρουν περισσότερα, ότι ο αριθμός των κρουσμάτων που ανακοινώνεται δεν είναι ο πραγματικός, νομίζω ότι οφείλει και η πολιτεία να βγει και να το πει ξεκάθαρα αυτό. Να μην μας ανακοινώνει 50, 100, 150 κρούσματα κάθε μέρα και να νομίζει ο περισσότερος κόσμος ότι είναι τα πράγματα κάπως χαλαρά και ελεγχόμενα. Αυτό που λέμε από το πρωί. Ποιο και το νόημα έχει, να δεν έχει κανένα νόημα να ανακοινώνονται έτσι, εφόσον δεν έχουν καμιά σχέση με την πραγματικότητα. Μα πώς θα γίνει διαφορετικά? Θα πρέπει να ξεκινάμε, Δημήτρη, λοιπόν. Θα πρέπει να ξεκινάμε από την παραδοχή ότι αυτός είναι ένας ενδεικτικός αριθμός. Στις που δεν έχει όμως καμία σχέση με την πραγματική διασπορά. Το ίδιο γίνεται. Ναι. Δηλαδή ανακοινώνουν αυτούς που ταυτοποιούν. Γιατί.
Έτσι δεν είναι, κυρία Λινού? Βεβαίως, αν δούμε τα στατιστικά, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ανακοινώνει κάθε μέρα για κάθε χώρα πόσα ήταν τα κρούσματα. Τα ταυτοποιημένα. Αν δούμε σε όλες τις χώρες, ακόμα και στην Κίνα, στη Γιουχάν, πόσα ήταν τα ταυτοποιημένα κρούσματα, ήταν 85.000, 100.000. Δεν είναι δυνατόν σε έναν πληθυσμό εκατομμυρίων. Ναι, προσέξτε, εκεί βγαίνανε όμως τον δρόμο με τα θερμόμετρα και κάνανε ελέγχους. Εδώ δεν έχουμε τέτοια φαινόμενα. Εδώ δεν ελέγχει σχεδόν κανένα τίποτα. Και πάλι ήταν πολύ μικρός ο αριθμός. Δεν νομίζω ότι έχει νόημα αυτή τη στιγμή, δεδομένου ότι δεν έχουμε και τη δυνατότητα να κάνουμε τεστ σε όλο τον πληθυσμό. Όμως έχει νόημα να πούμε στον κόσμο, επιτρέψτε μου σε αυτό και είναι κρίσιμο. Βεβαίως. Έχει νόημα να πούμε στον κόσμο, αυτός ο αριθμός είναι πολύ μεγαλύτερος. Ναι. Επομένως, συνεχίστε να είστε σπίτι σας, τα πράγματα δεν είναι αστεία. Δημήτρη, για να μην άθελά μας προκαλέσουμε πανικό, παραπάνω από όσο υπάρχει και φόβο. Όχι, δεν είναι θέμα πανικού. Είναι θέμα κοινής λογικής εδώ, Άκη. Να το πω, είναι θέμα κοινής λογικής. Ένα λεπτό, συγγνώμη. Ναι, κυρία Λινού. Αν μου επιτρέπετε, νομίζω ότι αυτό που πρέπει να μεταφέρουμε και να λέμε στους ανθρώπους είναι και λίγα να είναι τα κρούσματα, δεν ξέρουμε ποια είναι αυτά τα κρούσματα. Ναι, επομένως πρέπει να αντιμετωπίζουμε. Ο Δημήτρης το λέει περισσότερο για να μην εφησυχάζουμε, ότι κοιτάξτε, είναι και πολύ περισσότεροι και καλά κάνει και το λέει. Άρα δηλαδή, μένουμε σπίτι, υπάρχει παιδιά, τις τελευταίες μέρες τέτοιος εφησυχασμός. Υπάρχει σε ορισμένους, ειδικά νεότερους, υπάρχει τέτοιος εφησυχασμός. Ότι πάει πολύ αργά το πράγμα και το αντιμετωπίζουμε και μια χαρά είμαστε κλπ. Έχει σημασία, πρέπει εκεί η πολιτεία να ξεκινάει από αυτή τη διαπίστωση, ότι δεν είμαστε βέβαιοι για τον αριθμό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ.